Γεια σας μάγκες μου, σήμερα θα παίξουμε Fortnite, το πρώτο μας βιντεάκι, Blitz Royale, μαζί με έναν φίλο μου, τον Γιώργο. Λοιπόν, Γιώργο, πάτα ready για να ξεκινήσουμε. Πάτα. Ωραία παιδιά, πάτησε ready και τώρα παιδιά ας ξεκινήσουμε. Ναι. Παιδιά, να ξέρετε, επειδή το Blitz Royale είναι εύκολο, θα παίξουμε πολλά μάτς. Και μπορεί, παιδιά, να παίξουμε και ένα V1. Οπότε δεν ξέρετε. Ωραία, παιδιά, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Downloading, παιδιά, λέει. Ωραία. Παιδιά, game found. Μπαίνουμε. Ναι. Connecting. Ωραία. Παιδιά, μπαίνουμε. Και παιδιά, κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου. Λοιπόν, ωραία. Και κάντε και like και subscribe στο κανάλι του Γιώργου που φτιάξε μόλις σήμερα. Ναι. Παιδιά, μπήκαμε. Γιατί? Δεν πειράζει. Λοιπόν, παιδιά, κάντε like και ένα subscribe, εννοείται. Στο κανάλι του φίλου μου. Γιώργο, έλα να πάρει μια exhaustic καραμπίνα. Γιώργο. Γιώργο, έλα να πάρεις την exhaustic καραμπίνα. Γιώργο, πού είσαι, έλα να πάρεις την exhaustic καραμπίνα. Λοιπόν. Γιώργο, κοίτα! Κοίτα, έχω κι άλλη! Πού είναι? Δεν πειράζει, κράτα αυτήν! Κράτα αυτήν! Παιδιά, καλά τα πηγαίνουμε. Παιδιά, έχετε καταιγίδα. Παιδιά, έχετε κάτι. Ρε, πόσο είναι σβήσει μόνο. Παιδιά, βλέπω άτομο να πέφτει από το αερόστατο. Let's go, μάγκες, let's go. Ούρε στο μάπο βλέπω κάτι. Όπα, τι είναι αυτός, τι είναι αυτός. Είναι αληθινός. Είναι αληθινός. Είναι αληθινός παίκτης. Πάρτα ρε, πάρτα. Μπρο, τι είναι αυτός. Είναι η καταστροφή. Δεν μπορώ να τον πετύχω το... Log. Γιώργο, αυτή ήταν αληθινή. Γιώργο, την καραμπίνα που είχε ο Περσέας. Την καλή. Παιδιά, βρήκαμε μια από τις καλύτερες καραμπίνες.
Γιώργο, δεν ξέρεις τι βρήκα. Mega Pig! Σπανάρε μπροστά μου. Ρε, πόσο damage κάνω. Γιώργο, έχω πάρει το μετάλλιον που μ' αρέσει. Κι εγώ. Πού είναι αυτά τώρα τα... να τα... Ναι. Πάμε. Από πίσω μας, Γιώργο, από πίσω μας. Πού είναι? Γιώργο, να ξέρεις καν... Ναι, μάγκες μου, πήραμε Βίκτορ. Πνίγηκα, Victory. Ναι ρε Γιώργο, νικήσαμε παιδιά. Ναι, παιδιά νικήσαμε. Άντε, γεια. Γιώργο, μια χαρά. Παιδιά, το έχουμε. Παιδιά, τις έχουμε. Το σκά θα πεις εδώ. Accept of combat. Τι... ρε, μου. Ακόμα... Τι είναι αυτή? Με το πίκαξ! Γιώργο, φεύγω. Είναι με το πίκαξ και μην αφήσει το σετ όσο βλέπεις. Γιώργο, σε παρακαλώ μην έρθεις. Γιώργο, σε παρακαλώ μην έρθεις. Πού θα πάω τώρα? Πού θα πάω ρε φίλε τώρα? Πού θα πάω? Γιώργο, reboot. Όλα κοντινά είναι εδώ πέρα. Πώς το έκανα αυτό τώρα? Ξέρω τι είναι αυτό. Πού είναι? Γιώργο. Πού είναι?
Γιώργο, από πίσω σου! Στο reboot! Τον έχω αφήσει εδώ απλά, το ξέρεις. Τι έχει? Τα πάντα. Γιώργο, πάμε να τρέξουμε. Πάμε να τρέξουμε πίσω. Ναι. Γιώργο, πάμε να παίξουμε. Γιώργο, πάμε να τρέξουμε. Τέλος. Τέλος. Πού είναι, κάποιος με προβολάει. Πού είσαι, ρε? Πού είναι? Πού είναι η μομία, ρε? Πού είναι αυτός? Πού είναι αυτός? Νάτος. Θες ένα medkit? Ευχαρίστως. Θες ένα μπαμ! Θες και αυτό? Μπαμ! Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Νόγκ. Το πιστεύω. Λοιπόν, παιδιά, τους έχουμε. Γιώργο, σήκωσέ με. Και μετά, χωρίς πολλές σκέψεις, σκοτώνουμε και τον άλλον. Πού είναι? Νάτος. Αυτός είναι καλός. Πού είναι, ρε? Γιώργο, είδες που πήγε? Μπαμ! Τους στοχώσαμε. Παιδιά, πάει το δεύτερο μάτς. Παιδιά, εγώ νομίζω ότι πρέπει να παίξουμε και λίγο μπότρο αγιά, λέει Γιώργο. Ωραία, παιδιά, θα παίξουμε άλλα πόσα να παίξουμε, Γιώργο? Θα παίξουμε άλλα. Θα παίξουμε, παιδιά, άλλα 3 μάτς Blizz Royale και θα παίξουμε και άλλα πολλά μάτς Bot Royale, το οποίο δεν ξέρετε πόσο δύσκολο είναι. Θα παίξουμε, παιδιά, και Fortnite OG. Ωραία, παιδιά, όπως βλέπετε κάτω εδώ πέρα στην οθόνη Connecting. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, όχι Γιώργο. Λοιπόν, πάμε. Όχι, σου είπα. Δεν γράφει. Άσε λοιπόν, παιδιά, πάμε. Όχι, το τάμπλετ. Λοιπόν, παιδιά, το έχουμε, πάμε. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα. Θέσουμε εδώ. Παιδιά, θα παίξουμε άλλα 3 μάτς Blizz Royale, 2 μάτς Bot Royale και θα παίξουμε και 3 μάτς από Fortnite OG. Βασικά θα παίξουμε άλλα 2 μάτς Bot Royale, 2 μάτς Blizz Royale, 2 μάτς Bot Royale, 2 μάτς Blizz Royale. Την καραμπίνα του παππού, παιδιά, έτσι λέμε εμείς. Και παιδιά, όσοι δεν ξέρετε, ο Γιώργος είναι εξαδελφός μου. Παιδιά, ό,τι ήταν να πάρω
Ποιος τι λες ρε? Κοιτάξτε, αυτή η καραμπίνα είναι πάρα πολύ καλή. Τι? Καλά, εγώ έχω καλύτερη, έχω την exhausted. Τι γίνεται? Ρε, τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται? Γιώργο, μην έρθεις εδώ. Παιδιά, εδώ πέρα δεν πρέπει να έρθει σίγουρα. Γιώργο, βασικά... Πάμε, τρέχουμε. Παιδιά, τι! Σπώναρε κάτι το οποίο χρειαζόμουν. Παιδιά, τον είδατε αυτόν εδώ πέρα. Πού πήγε αυτός, ναι. Α, ναι, είναι αυτή που... Παιδιά, πού είναι τα άτομα? Θέλουμε άτομα εμείς. Θέλω να σκότω. Ναι ρε φίλε, και εγώ έχω 7, όχι 0 kills, ναι. Είδες? Ωραία παιδιά. Παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα έχω παγώσει όλος εδώ πέρα. Παίρνουμε αυτό το rift. Και πάμε. Μπαμ. Πάμε εδώ πέρα. Ούρα, ακούω τον Γιώργο να πυροβολάει. Ωραία, ρε, legendary καραμπίνα. Είδα τις καλές και έχουν μείνει 8 άτομα. Πού είναι αυτοί όλοι? Τους ακούω, δεν ξέρω πού είναι το θέμα. Πού είναι? Πού είναι, νάτι. Πάλι, νόγκ. Με το πίκαξ. Με έβγαλε one shot, Γιώργο, με το πίκαξ, αυτός εκεί πέρα. Reboot, έχει το μόνο reboot. Τι είναι exhausted. Εγώ σου προτείνω να φύγεις καλύτερα. Αυτό στο κόψε. Ρε φίλε, εντάξει. Ναι ρε φίλε, έχουμε άλλο ένα. Και μετά θα παίξουμε... Όχι, θα παίξουμε παιδιά άλλο ένα match Blizz Royale και μετά... Το ένα το παίξαμε τώρα, θα παίξουμε μετά άλλο ένα match το οποίο θα έχει σχέση με Bot Royale, 2 match και άλλα παιδιά 2 match με Blizz Royale. Με Fortnite OG. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Ωραία, παιδιά, connecting. Παιδιά, connecting. Παιδιά, θέλω να γράψω στα σχόλια από τι πιστεύετε ότι παίζω. Από Nintendo, από κινητό ή από PlayStation. Πρέπει να μου πείτε στα σχόλια από τι νομίζετε ότι παίζω. Κοιτάξτε παιδιά, εδώ. Και κοιτάξτε εδώ λίγο. Από τι λέτε να παίζω? Από Nintendo εννοείται. Ωραία. Ωραία παιδιά, θα πέσουμε όπως πάντα εδώ. Δεν με νοιάζει ρε φίλε, τώρα θα φύγω. Δεν θα κάτσω να σκοτωθώ πάλι.
Τι έγινε πάλι? Πώς, full damage. Ήρθα. Γιώργο, εγώ να δεις πως έχω μπλέξει. Έλα, ρισκότο! Τι γίνεται εδώ πέρα? Τι γίνεται εδώ πέρα? Εδώ, να, κοιτάξτε. Να ρε φίλε. Γιώργο, εσύ που τα βρήκες τώρα αυτά τα όπλα? Γιώργο, καλύτερα μην πας προς την καταιγίδα. Ωραία. Λέιζερ. Γιώργο, μήπως έχεις λίγες σφαίρες για... βρήκα. Πεθαίνει γι' αυτό. Έχει χάρη. Αν είναι στα πομπολ, εγώ θα το πάρω. Τι είναι? Εντάξει. Τι έγινε? Μπαμ. Ωραία, έχουν τις καραμπίνες του. Μη μου πεις τώρα, Γιώργο. Γιώργο, θα είμαι μπροστά στο reboot. Θα είμαι πίσω από το reboot, απλά. Εντάξει, θα δούμε τώρα αν είσαι εντάξει. Ρε, αυτός είναι δυνατός. Μου την έχωσε. Μια χαρά. Λοιπόν, παιδιά, και τώρα πάμε 2 match bot royale. Και παιδιά, τώρα πάμε και 2 τελευταία match για bot royale. Παιδιά, πάμε και άλλο και πάμε 2 match bot royale. Τι?
Ποια σειρά σου? Ναι, μετά, ωραία. Παιδιά, λοιπόν. Γεια σας, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.